Καλησπέρα παιδιά, Παναγιώτης εδώ και σήμερα θα κάνουμε unboxing κάτι πάρα πολύ ωραίο. Τι θα κάνουμε? Κάνουμε unboxing ένα ποντίκι Razer, όπου και θα δοκιμάσουμε σήμερα μαζί. Ωραία, λοιπόν, από ό,τι βλέπω και λέει το ανοίγεις, τις οδηγίες του και το ανοίγεις και είναι το ποντίκι. Τώρα παλιά είχα αυτό εδώ. Τώρα που μιλάμε μαζί, ας δοκιμάσουμε το νέο ποντίκι. Wait. Βγάζουμε αυτό το ποντίκι. Πού είναι το ρε? Πήγε να πέσει. Το βγάζουμε. Τι είναι αυτό? Ωραία. Και το... Πάλι κόμπος. Πάλι το κόμπο μου. Δεν πειράζει. Τελείωσε. Έλα. Τέλος πάντων. Θα το πάμε εδώ πίσω. Καμπί. Βάλουμε εδώ, πίσω εδώ. Και θα το πάρουμε και θα το βάλουμε. Wait, συγγνώμη. Μπορούμε. Τέλειο. Ένα λεπτό. Όπα, μου ανοίγει η εφαρμογή της Razer. Μου άνοιξε η εφαρμογή της Razer. Ναι. Τέλεια. Ωραία. Ναι, Razer. Next. Τέλος πάντων, μου λέει κάτι epic. Ή epic λέω. Ένα λεπτάκι. Πάντως από ό,τι βλέπω είναι πολύ ωραίο ποντίκι. Και είναι ωραίο για gamers, πολύ καλό. Ωραία, τώρα. Ας δούμε μαζί αν δουλεύει και καλά. Λοιπόν. Άμα βλέπετε και την οθόνη μου, βλέπετε ότι αρχίζει, τώρα είμαι με το Razer. Βλέπετε ότι αρχίζει το game. Ωραία. Work at the pizza place, τέλειο. Ωραία, μου έδωσε 200 ευρώ.
Ένα λεπτάκι. Ωραία. Και τώρα το παιχνίδι αρχίζει έτσι και είναι έτσι τώρα και νυχτώνει και από ό,τι βλέπω και εγώ είναι ένα πάρα πολύ καλό ποντίκι, αυτό παράτησε το. Και τώρα από ό,τι τώρα βλέπετε είμαστε ωραία και καλά και house party, για να δούμε. Welcome. Ωραία, ξέρετε τι. Θα μαζέψω λεφτά για να πάρω ένα νέο TV. Καλά, αυτός έχει πληρώσει Robux. Σιγά το πράγμα. Τώρα εμείς πάμε να πουλήσουμε κάτι. Από ό,τι βλέπετε δείτε και λίγο το sensitivity του. Όπα, όχι. Δείτε λίγο και το sensitivity του. Και τώρα θα κάνουμε sell πράγματα. Για κάτσε. Μπα, την TV τι θέλουμε να την κάνουμε sell. Από ό,τι βλέπετε τώρα και παιδιά είναι που βλέπετε είναι πάρα πολύ καλό το mouse. Ναι, και βλέπετε θέλω να δω το γίνει πολύ στο άλλος. Ωραία παιδιά. Και θέλω να δούμε και μαζί κάτι τελευταίο. Θέλω να δούμε μαζί το και εδώ εδώ ένα λεπτό. Ωραία παιδιά, το ψάχνω. Ένα λεπτάκι να το βρω. Για παιδιά, νομίζω κατάλαβα. Ίσως πρέπει να κάνουμε εδώ πέρα. Εδώ πέρα νομίζω για να το βρούμε λίγο γιατί δεν το βρίσκουμε. Όπα, τι γράφω. Ωραία. Guys, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να κάνετε ένα like, ένα sub και ένα share. Άμα θέλετε να δω και φίλοι σας. Bye bye.